Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και αγαπημένοι μου φίλοι. Χαίρομαι που σας ξαναβρίσκω. Λοιπόν, τι σας έχω εδώ? Θα σας υποδεχτώ με πολύ ωραία δωράκια. Το ένα είναι ένα ωραίο μπαλονάκι, αλλά εκτός από αυτό, λοιπόν, ξεκινάμε. Μισό. Έχουμε να σας υποδεχτούμε με ωραίους χριστουγεννιάτικους κουραμπιέδες, διαφορετικούς, γιατί έχουμε και από τους άλλους κουραμπιέδες. Με φιστί και υγιεινής παρακαλώ, το αγαπημένο μας, με υγιεινά ξεκινάμε, φιστί και υγιεινής. Και μετά, μία ωραία μπάλα τρούφας, με φιστί και υγιεινής πάλι, φιστί και υγιεινής, γιατί είχαμε πάει στην Αίγινα και μας άρεσε πολύ ένα μαγαζί, μιας και οδηγούσαμε και ένα πλοιάκι και γι' αυτό, επειδή μας άρεσε και το γλυκό του κουταλιού με φιστί και υγιεινής. Έτσι λοιπόν, προϊόντα σήμερα με φιστί και υγιεινής. Επί τη ευκαιρία, εδώ σας έχω πραλίνα φιστικιού με πραλίνα κακάο. Πραλίνα φιστικιού υγιεινής με πραλίνα κακάο, και αυτό πολύ ωραίο. Να έχουμε ένα δυνατό πρωινό. Και φυσικά τα εκλεκτά μας. Όχι, πριν πάμε εδώ, να σας πω και το άλλο. Πριν πάμε στο καλό και με δείτε, να είμαι με τη ζάχαρη άχνη. Λοιπόν, και εδώ πέρα πήρα και ένα ωραίο καλλιτικό με ορό σύσφυξης και κολαγόνο, που θα το βάλω στο πρόσωπό μου και θα λάμπω ακόμα πιο πολύ. Λάμπω εσωτερικά και θα λάμπω και εξωτερικά. Και δεύτερο, πάμε τώρα στο χριστουγεννιάτικο. Λοιπόν, για να ζηλέψετε, τώρα να δείτε τι θα σας κάνω. Γεια σας, γεια σας. Άντε, γεια σας το καναλέμι. Και αύριο πάλι. Μετά από όλα αυτά, κυρίες και κύριοι και αγαπημένοι μου διαδικτυακοί φίλοι, καλά Χριστούγεννα με την αγάπη.